Καλησπέρα. Χαίρομαι ιδιαίτερα για την απόψινή μου επικοινωνία. Είναι ωραία να έρχομαι και να παίζω μαζί σου. Και ακόμα πιο ωραία με την πρόθεση της ποιήσεως σε αυτό εδώ το παντοτινό, το τώρα. Αυτή είναι η δική μου η πρόθεση. Ποια είναι η δική σου η πρόθεση? Γιατί είσαι εδώ σήμερα? Επειδή το έχεις συνηθίσει? Επειδή το είχες αποφασίσει πριν κάποιο καιρό? Επειδή είχες την έμπνευση? Επειδή αισθάνεσαι ωραία? Επειδή θέλεις να αποκαλύψεις κάτι? Επειδή σου αρέσει να, σαν τον καβαλάρι ενός αλόγου, να οδηγείς, να υπέβεις τη σκέψη σε μέρη που δεν έχει ξαναπάει? Για όλα αυτά. Κάτι έχει αλλάξει. Τώρα. Κάτι έχει αλλάξει και το ξέρεις. Oh yeah. Αυτό που έχει σημασία είναι να γνωρίζεις ότι η αλλαγή είναι το πιο φυσικό πράγμα και να κατευθύνεις αυτό το φυσικό πράγμα προς την κατεύθυνση του ονείρου σου, προς την κατεύθυνση αυτού που θέλεις. Δεν μπορείς να μπεις στο ίδιο ποτάμι 2 φορές. Γιατί? Γιατί το ποτάμι κυλάει και δεν είναι το ίδιο ποτέ το ίδιο. Καθώς εσύ προχωράς προς τα εμπρός, έτσι και όλα γύρω σου προχωρούν προς τα εμπρός. Από τα άτομα, δηλαδή εκείνα που δεν δέμνονται άλλο, που αποτελούν το σώμα σου. Τα ζώα, τους ανθρώπους, το ίδιο το έδαφος της γης, όλα προχωρούν προς τα εμπρός. Όλα προχωρούν στη νέα σκέψη, στη νέα δόνηση. Και έτσι και εσύ. Η γύρω σου, η οικογένειά σου, οι άνθρωποι με τους οποίους συναναστρέφεσαι. Και εκείνοι προχωρούν προς τα εμπρός. Και εκείνοι έχουν όνειρα και εκείνοι έχουν την ανάγκη της σύνδεσης με τον εαυτό τους για την εκπλήρωση των ονείρων τους. Δεν μπορείς να μπεις στο ίδιο ποτάμι 2 φορές, γιατί όλα τα μόρια του νερού ρέουν προς τα εμπρός. Και το ίδιο ποτάμι δεν μπορεί να είναι ποτέ ξανά το ίδιο. Όπως και εσύ. Δεν μπορείς να είσαι ποτέ ξανά ο ίδιος. Αλλά από μέσα είσαι, ήσουν και θα είσαι. Αγάπη και χαρά. Το παιδί. Το παιδί που ονειρεύεται. Αισθάνεσαι τη δύναμή σου. Ξέρεις ότι έχεις τη δύναμη να ρέεις την ενέργεια προς τα εκεί που θέλεις. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει να είσαι πιο ανάλαφρος και πιο ανάλαφρος. Αισθάνεσαι την άνοδο που έρχεται από μέσα.
Καταλαβαίνεις ότι τίποτα σοβαρό δεν συμβαίνει εδώ. Είναι λογικό ότι εάν εσύ έρθεις να γνωρίζεις τον εαυτό σου, δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορείς να κάνεις, να γίνεις ή να έχεις. Έχεις καταλάβει ότι αυτό το παιχνίδι είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να σε εμπνέει συνεχώς σε κι άλλο. Τι έχεις καταλάβει που να έχει σημασία για σένα? Τι έχεις αποκαλύψει από μέσα που να έχει σημασία για σένα? Πώς θα λεγόταν ο τίτλος του βιβλίου σου? Πώς θα λεγόταν ο τίτλος του τραγουδιού που θέλεις να γράψεις? Ή του δίσκου? Πώς θα λεγόταν το κανάλι σου στο YouTube? Πώς θα λεγόταν το περιοδικό που θέλεις να εκδώσεις? Πώς θα λεγόταν η ραδιοφωνική εκπομπή που θα ήθελες να κάνεις? Τι έχεις να εκφράσεις? Και αυτό που έχεις να το εκφράσεις, το εκφράζεις μόνο στα λόγια, στις περιγραφές, ή το ζεις και έχεις τη δυνατότητα της σύνδεσής του και έχεις εξασκήσει τη σύνδεσή του? Αγαπάς? Συνδέεσαι με την αγάπη? Ή αισθάνεσαι φόβο για το τι θα πουν οι άλλοι? Τι έχει πιο πολύ μεγάλη σημασία, τι θα πουν οι άλλοι ή πόσο τους αγαπάς? Και αν έχεις πλημμυρίσει την καρδιά σου με αγάπη εκείνη τη στιγμή, έχει χώρο η αμφιβολία και ο φόβος για το τι θα πουν για σένα? Πολλά ερωτήματα πέσαν ρε παιδιά. Γιατί είσαι εδώ σήμερα? Σκέψου το. Νομίζεις ότι θα ακούσεις κάτι καινούριο? Λέω το ίδιο πράγμα κάθε φορά. Το ίδιο πράγμα όμως κινείται προς τα εμπρός. Και είναι η δική σου η ερώτηση, όχι αυτή που πάντα προφέρεις, αλλά αυτή που έχεις βιώσει. Αυτή που με το βίο σου έχει αναδυθεί από μέσα σου, που προχωράει αυτόν το διάλογο προς τα εμπρός. Είσαι αναπόσπαστο κομμάτι αυτού του διαλόγου. Άρα εάν για όλα υπάρχει μόνο μία απάντηση, ποια είναι αυτή? Πώς μπορώ να συνδεθώ με τον εαυτό μου? Εάν αυτή η πραγματική πραγματικότητα, η οποία δονείται στους αιθέρες, που εμπεριέχει όλα όσα θέλω, όλα όσα έχω γίνει, όλα όσα στην πραγματικότητα ήδη είμαι, γιατί είναι το πνεύμα μου, και το μόνο που χρειάζεται είναι να συνδεθώ με το πνεύμα μου, το οποίο κρατάει ενεργή αυτή τη δόνηση και με καθοδηγεί προς όλα αυτά. Καταλαβαίνεις τη δύναμη της δόνησης που παράγει σε κάθε ξύπνιο τόρος. Αισθάνεσαι τη σκέψη σου. Αισθάνεσαι προς τα πού εκείνη ρέει. Παίζεις με αυτή τη ροή. Προσπαθείς να την κατευθύνεις εκούσια προς θέματα που έχεις το ενδιαφέρον. Βλέπεις τι αποτέλεσμα έχουν οι σκέψεις
που παράγεις στο σώμα σου και στο ευζήν του ή στην έλλειψη αυτού. Σήμερα έχει διαγώνισμα. Είναι η μέρα των ερωτήσεων. Βλέπεις αυτό το διαγώνισμα, δεν μπορείς να πάρεις τίποτα λιγότερο από το όλον. Γιατί κάθε φορά ακούς αυτά τα οποία είσαι διαθέσιμος να ακούς. Και συνδέεις όλα όσα μπορείς να συνδέεις. Κάποιες φορές η συγκέντρωση είναι απαραίτητη, γιατί ο νους σου τρέχει αλλού. Αλλά και αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι. Αισθάνεσαι την αγάπη του πνεύματός σου για εσένα. Αισθάνεσαι πόσο σ' αγαπάει. Αισθάνεσαι την προσοχή του πάνω σου. Αισθάνεσαι την ατόφια, αδιαπέραστη, ανεξάντλητη, ανενόχλητη προσοχή του επάνω σου. Μόνο εσύ μπορείς λίγο να την ενοχλήσεις που και που. Αλλά αυτή είναι εκεί. Αισθάνεσαι την αγάπη του πνεύματός σου. Αισθάνεσαι πόσο πολύ ο εαυτός σου σ' αγαπάει. Αισθάνεσαι πόση αγάπη έχεις μέσα σου. Αισθάνεσαι ότι όλα είναι καλά. Αισθάνεσαι την αγάπη που έχεις μέσα σου. Αισθάνεσαι πόσο πολύ, πόσο πηγή αγάπης είσαι. Καταλαβαίνεις ότι όταν συνδέεσαι δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορείς να κάνεις, να γίνεις ή να έχεις. Καταλαβαίνεις, νιώθεις αυτή τη σύνδεση. Νιώθεις όταν συνδέεσαι την πηγή αγάπης που έχεις μέσα σου. Νιώθεις πως δεν έχει σημασία που τη ρέεις, αρκεί να τη ρέεις. Νιώθεις αυτήν την ορμή αυτής της αγάπης που έχεις μέσα σου. Τη νιώθεις στην ανάσα σου. Ξέρεις, γνωρίζεις ότι είσαι αγάπη. Γνωρίζεις τη φύση σου. Γνωρίζεις την ελεύθερη φύση σου. Γνωρίζεις την ελευθερία που είναι η βάση της φύσης σου. Γνωρίζεις την ελευθερία της σκέψης σου. Γνωρίζεις ότι ελεύθερα μπορείς να συγκεντρώνεσαι και να ενισχύεις να ενεργοποιείς να κατευθύνεσαι προς όποια κατεύθυνση σκέψης εσύ επιλέγεις. Γνωρίζεις ότι έχεις τη δύναμη που γεννά κόσμους στα χέρια σου. Γνωρίζεις ότι είσαι ο ποιητής της πραγματικότητάς σου. Γνωρίζεις ότι ο καθένας γύρω σου είναι ο ποιητής της πραγματικότητάς του. Γνωρίζεις ότι ο λόγος που του συναντάς είναι γιατί κάπου έχετε συγκεντρωθεί στην ίδια συχνότητα. Γνωρίζεις ότι είσαι αγάπη. Γνωρίζεις ότι η αγάπη δεν μπορεί να ποιήσει τίποτα άλλο από αγάπη. Γνωρίζεις ότι και η αντίθεση είναι γέννημα αγάπης. Τι γνωρίζεις? Γνωρίζεις ότι δεν γνωρίζεις ή δεν γνωρίζεις ότι γνωρίζεις? Γνωρίζεις τη φιλοσοφική σου φύση? Γνωρίζεις ότι αγαπάς τον εαυτό σου? Γνωρίζεις ότι είσαι εδώ γιατί αγαπάς τον εαυτό σου? Αποδέχεσαι ότι αγαπάς τον εαυτό σου?
Αποδέχεσαι ότι είσαι αγάπη. Δέχεσαι ότι είσαι αγάπη. Δέχεσαι ότι τώρα έχει συντονιστεί στο Αγάπη FM. Δέχεσαι ότι αποδέχεσαι, κατανοείς, γνωρίζεις ότι αυτή είναι όλη η δουλειά που έχεις να κάνεις ποτέ. Ότι αυτός εδώ ο συντονισμός που έρχεται από μέσα είναι όλα όσα μπορείς να κάνεις. Είναι το μόνο πράγμα που πει. Το μόνο πράγμα που πει, τα υπόλοιπα όλα είναι για να ευχαριστηθείς τα όσα έχεις ποιήσει με το συντονίζεστε. Αυτό είναι. Έγινε. Έγινε.